Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Και όσοι είστε καινούργοι και σήμερα τυχαία βρεθήκατε σε αυτό το κανάλι για να δείτε αυτό το βίντεο, δεν έχετε βρεθεί εδώ καθόλου τυχαία. Γιατί όταν είναι να πάρουμε ένα μήνυμα, πάντα θα βρεθεί ο τρόπος. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Ροζ χαλαζία, λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Μάλιστα, ένα μηνυματάκι για όλους. Παιδιά, τι υπέροχο μήνυμα είναι αυτό που έχουμε με τη δικαιοσύνη εδώ. Τι υπέροχο μήνυμα. Το ζητούμενο όλων μας είναι αυτό φυσικά, γιατί σίγουρα όλοι κάπου έχουμε αδικηθεί και έχουμε αδικήσει όμως, και αυτό να μην το ξεχνάμε. Τώρα, η δικαιοσύνη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πέρα όμως από αυτό, είναι η κάρτα η οποία μας καλεί να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στις επιλογές μας, στις πράξεις μας, γιατί η κάρτα φέρει το νόμο του κάρμα. Ό,τι σπείρεις, αυτό θα θερήσεις. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να κρατάμε πάρα πολύ καλή ισορροπία μέσα μας πρώτα απ' όλα και να κάνουμε τις σωστές επιλογές. Πρωτίστως για εμάς και δευτερευόντως για τους υπόλοιπους ανθρώπους που υπάρχουν γύρω μας. Φυσικά εννοείται ότι μπορεί και κυριολεκτικά να αναφέρεται σε δικαστικά θέματα. Με την εμφάνιση της κάρτας εγώ το θεωρώ ότι όσοι έχετε τέτοιες εμπλοκές με τη δικαιοσύνη, ότι θα δικαιωθείτε, παρόλο που είναι ένα γενικό άνοιγμα φυσικά και δεν μπορώ να ξέρω τις προσωπικές ιστορίες του καθενός από εσάς. Παρ' όλα αυτά δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο ότι πετάχτηκε αυτό το πολύ ωραίο, το πολύ σημαντικό μήνυμα προς όλους μας, ίσως και προειδοποιητικό, έτσι αν κάποιοι είμαστε μπροστά σε μια απόφαση η οποία έχει δύο μονοπάτια. Το ένα είναι της αλήθειας και της δικαιοσύνης και το άλλο είναι εντάξει, λίγο να παρακάμψουμε κάτι, λίγο να σπρώξουμε μια κατάσταση, λίγο κάτι πιο έτσι απομακρυσμένο ας πούμε από την απόλυτη αλήθεια ή τη δικαιοσύνη. Και προφανώς βεβαίως εδώ η προειδοποίηση είναι ξεκάθαρη ότι ακολούθησε το δρόμο της αλήθειας. Γιατί οτιδήποτε άλλο κάνεις θα το βρεις μπροστά σου. Αυτά λοιπόν εδώ σε αυτό το μήνυμα που είναι για όλους μας. Το κρατάμε. Πρώτη καρτούλα λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα και εδώ έχουμε μία προειδοποιητική καρτούλα. Δεν ξέρω αν ακούσατε και πόσοι ακούσατε την πρώτη καρτούλα που πετάχτηκε ή πατήσατε κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, έχουμε τη Σελήνη. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Πέρα όμως από αυτό που απλή αναφορά κάνω, η Σελήνη είναι μία προειδοποιητική κάρτα και σας λέει ότι πρόσεξε ποιον εμπιστεύεσαι και τι πιστεύεις, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Είναι μία κάρτα που δεν έχει, έτσι, που δείχνει ότι δεν υπάρχει σταθερότητα, γιατί η Σελήνη έχει φάσεις. Επίσης, βεβαίως, για κάποιους άλλους, έτσι, δεν είναι για όλους το ίδιο το μήνυμα, για κάποιους άλλους μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να νιώθετε αυτό το διάστημα κάτι
μέσα σας έτσι κάπως ψυχολογικά να ζορίζεστε, να δυσκολεύεστε. Ξεκάθαρα να ξέρετε ότι αν κάποιες πληγές έχουν βγει στην επιφάνεια, αυτό μπορεί να πονάει πάρα πολύ, αλλά είναι γιατί σας καλεί από την άλλη μεριά να επουλώσετε αυτές τις πληγές. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά πόσο δύσκολο είναι να βγαίνουν οι πληγές μας στην επιφάνεια και να ξεκινάμε να τις θεραπεύουμε. Είναι επίπονη διαδικασία, αλλά πραγματικά αξίζει τον κόπο, γιατί μετά η απελευθέρωση που νιώθουμε είναι τεράστια. Και μία ακόμη εκδοχή θα σας δώσω εδώ. Πολλές φορές έτσι ξέρουμε ότι υπάρχει ένα θέμα, αλλά φοβόμαστε να το αντιμετωπίσουμε. Και αυτός ο φόβος είναι πολύ ανασταλτικός και για τη ζωή μας γενικότερα την παγώνει με έναν τρόπο. Άρα εδώ για κάποιους έχει έρθει η στιγμή να αντιμετωπίσετε κάποιους φόβους και να τους ξεπεράσετε φυσικά, γιατί το 90% και των φόβων μας, στατιστικά αποδεδειγμένο, δεν επαληθεύονται ποτέ. Είναι δημιουργήματα του νου, τα οποία τα κάνουμε εκεί, τα δημιουργούμε για να μας βασανίζουν, για να μας ταλαιπωρούν. Άρα έχετε πολλαπλά μηνύματα με αυτή την κάρτα και ο καθένας σας επιλέγει αυτό που του ταιριάζει. Δεύτερη καρτούλα. Wow, τι κάρτα έχετε εδώ, τι κάρτα έχετε εδώ, τον ήλιο. Για μένα είναι η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Γιατί είναι η κάρτα που έρχεται ακόμα και μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση που μπορεί να βιώνουμε και φέρνει την αισιοδοξία, φέρνει τη χαρά, φέρνει τον ήλιο και πάλι στη ζωή σας. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα, σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας φέρνει επιτυχία. Καλά οικονομικά, καλή υγεία, καλές σχέσεις, έτσι, και όχι μόνο ερωτικές, γενικότερα, σε κάθε επίπεδο. Μία πάρα πολύ δυνατή κάρτα, με πολύ θετικές ενέργειες, κυρίως έτσι αυτή τη χαρά που νιώθουμε, αντίστοιχα, έτσι σας το λέω για να καταλάβετε πώς νιώθουμε όταν έχει συννεφιά και πώς νιώθουμε όταν έχει ήλιο. Αυτή λοιπόν είναι η ενέργεια της κάρτας. Έρχεται να φωτίσει, να ζεστάνει, να δώσει ζωή, γιατί ο ήλιος είναι ζωή. Μπορεί να είναι βέβαια και στην υπερβολή του μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, αλλά εμείς εδώ μία καρτούλα έχουμε και μόνο στα θετικά θα μείνουμε. Οπότε ευτυχία, επιτυχία, έρχεται μία μεγάλη επιτυχία στο δρόμο σας. Τώρα, είναι επαγγελματική, έχει να κάνει με θέματα υγείας, έχει να κάνει με οικονομικά, έχει να κάνει με σχέσεις. Ό,τι κι αν είναι μία τεράστια επιτυχία και σας εύχομαι με το καλό να ορίσει στη ζωή σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, δύναμη, πάρα πολύ ωραία, είμαστε και εδώ. Η δύναμη, αστρολογική αντιστοιχεία, έχει με το ζώδιο του Λέοντα. Πέρα από αυτό, μιλά για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Αυτός είναι και ο λόγος που απεικονίζεται πάντοτε με μια γυναίκα και ένα λιοντάρι, που η γυναίκα το έχει τυθασεύσει το λιοντάρι. Γιατί φυσικά ο άνθρωπος με τη σωματική του ρόμη δεν μπορεί ποτέ να νικήσει ένα λιοντάρι, μπορεί όμως να το εξημερώσει με αγάπη, με υπομονή και επιμονή. Το άλλο κομμάτι της κάρτας, έτσι η άλλη ερμηνεία, αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη φυσικά, η οποία είναι τεράστια ακόμα και όταν δεν το συνειδητοποιούμε, και καλώς ή κακώς την αναγνωρίζουμε όταν περνάμε δυσκολίες. Σίγουρα έχουμε απεριόριστη δύναμη και πρέπει όσο μπορούμε να προσπαθούμε να τυθασεύουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τις φοβίες μας,
οτιδήποτε μας κάνει να φαινόμαστε ανίσχυροι και ότι δεν έχουμε εμείς τον έλεγχο της ζωής μας. Ξεκάθαρα εδώ βέβαια, για να εμφανιστεί αυτή η κάρτα, δηλώνει ότι βεβαίως και έχετε τη δύναμη, ακόμα και αν δεν το νιώθετε, μέσα σας είναι η δύναμη και έχει έρθει η στιγμή να την ξαναβρείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε... Συγγνώμη, τα παγωμένα νερά τα κάνουν αυτά. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.